Η μάνα μου κάθε φορά που παίρνουμε βαθμούς. Μαμά, πήραμε βαθμούς. Ναι, έφτασε αυτή η μαύρη μέρα. Για φέρε εδώ να δω. Σάκη, τι βαθμοί είναι αυτοί? Έτσι με έχεις κάνει. Σε όλα 15. Πώς το κατάφερες αυτό? Ο Σάκης πώς έβγαλε? 15. Όλα τα παιδιά στο μου 15 βγάλε. Α, δεν με νοιάζει τι κάνουν τα άλλα παιδιά. Εγώ το δικό μου το παιδί κοιτάω, που είναι σκράπας. Αλλά βέβαια, κολονίτσες, ωραία ρουχαλάκια, ξυρισματάκι πρωί-πρωί και με τους γκομενούλες. Αλλά από αυτά που αύριο θα κουπούν, θα πάω τον πατέρας και θα σφίξουν οι κόλλοι. Πάρ' το από εδώ. Πρόσεχε με το κουπανάς που λύνει τα τέλη. Μιας και την ένοιαζε τι έκαναν τα άλλα τα παιδάκια και δεν κοιτούσε το δικό της το παιδί που δεν άνοιγε ποτέ βιβλίο, αλλά θα το δεις μαμά κάποια στιγμή, θα το καταλάβεις πως εγώ στο σχολείο 2 πράγματα δεν έκανα. Δεν πρόσεχα στην τάξη και δεν άνοιγα ποτέ βιβλίο. Ήθελα να ζήσω ένα μεγαλείο, όπως λέει και το τραγούδι.